νέο διαρκείας και μετράει τα εκατοστά της πατάτας και ανάλογα με αυτά μας λέει σε ποια κατηγορία ανήκει η πατάτα. Έρχεται το κλατ για να την πάρει. Μπράβο, παιδιά. Όλο μπήκε εδώ. Τώρα είναι μια μικρή ποσότητα. Λίγο Ναι, λίγο. Και βάζουμε το ένζυμο αμυλάση. Κάνει διάσπαση. Συρρυκνώνει. Ναι. Ωραία. Παίρνουμε ουσιαστικά το μείγμα εκείνο, το ψήνουμε τη μαγιά και γίνεται η ζύμωση. Και αυτό που έχουμε μείνει περίπου 5 ημέρες είναι τα δεύτερη απόσταση. Η ζύμωση και η δεύτερη απόσταση. Ωραία. Φεστιβάλ Πατάτας, ένα φεστιβάλ που ξεκίνησε πριν 3 χρόνια, έτσι λίγο με μικρή δυναμική, δεν ξέραμε και πώς, αλλά τα 2 τελευταία χρόνια γιγαντώθηκε, πέρσι βγάλαμε και απόσταγμα και γίνονται πολλές δράσεις. Να πω πριν πούμε οτιδήποτε άλλο, την πάρα πολύ μεγάλη βοήθεια της τοπικής κοινωνίας και από το Δήμο, από τους γονείς, από το ΚΕΦΟ, από τα παιδιά υπάρχει ένα ξεσήκωμα, να το πούμε έτσι, μια στήριξη για αυτό το φεστιβάλ, γιατί ακριβώς είναι αυτό που προάγει και προβάλλει μάλλον καλύτερα την πατάτα. Η πατάτα είναι ένα ταυτοτικό προϊόν για τον Ευρωκόπη πλέον, κύριε Διευθυντά. Ένα εμβληματικό προϊόν, ένα προϊόν που τα 2 τελευταία χρόνια ψηφίστηκε σαν το καλύτερο προϊόν στον κόσμο, η πατάτα Ευρωκοπίου. Λοιπόν, αυτό το προϊόν εμείς κοιτάζουμε να το προβάλλουμε, να το τιμήσουμε εντός εισαγωγικών, αλλά και ταυτόχρονα να προτείνουμε καινοτόμες δράσεις. Ποια είναι αυτή, ας πούμε, η παραγωγή από την πατάτα από στάγματος και βότκα αργότερα. Είναι μια πρόταση εδώ να το γνωρίσουν τα παιδιά μας βασικά και όλα αυτά γίνονται με τη βοήθεια των παιδιών εδώ όλες αυτές τις μέρες. Από την άλλη έχουμε πάνω παραγωγή ρεύματος, θα το δείτε και αυτό πώς γίνεται και διάφορα άλλα πράγματα, τέλος πάντων παιχνίδια. Κάνουμε συνεργασία με το ΕΠΑΛ δίπλα που και εκεί θα δείξουν πώς βγαίνει η μπύρα, πώς γίνεται πλαστικό από το άμυλο. Όλες αυτές οι δράσεις έχουν, το ξαναλέω, σαν στόχο να προβάλλουν αυτό το προϊόν, το εμβληματικό προϊόν της πατάτα 100 Ευρωκοπίου, ένα εξαιρετικό προϊόν που και σε συζήτηση με τον πρόεδρο της Ένωσης Γεωργικών Συνεταιρισμών έχει προχωρήσει πάρα πολύ και σε ό,τι αφορά την καλλιέργεια, όχι μόνο την απόδοση αλλά και την καλλιέργεια με το σεβασμό προς το περιβάλλον, από τα φυτοφάρμακα και όλα αυτά. Σήμερα θα μας τα πει ο κ. Κεσχενόγλου, ο οποίος είναι εδώ, όπως και διάφοροι άλλοι τοπικοί άρχοντες που θα έρθουν εδώ. Αλλά μήπως και αγαπήσουν έτσι και το προϊόν και τον τόπο και τα παιδιά, και ένας απότερος στόχος ίσως να είναι να μείνουν εδώ κάποιοι άνθρωποι, αφού θα τους εμφυσίσουμε έτσι το πνεύμα της παραγωγής. Της παραγωγής και της καινοτομίας. Αυτό λέμε στα παιδιά. Αν δείτε πάνω, έχουμε μαθητή μας περσινό, ο οποίος ήρθε φέτος να το ξανακάνει. Έχουμε μαθητές μας οι οποίοι μας λένε θέλουμε αυτό να το δούμε επαγγελματικά. Δηλαδή, εδώ όταν μιλάμε για παραγωγή από στάγματος ή μπύρας ή πλαστικού, μιλάμε για την πατάτα, όχι τις παραγωγές αυτήν που πουλάμε, την άχρηστη την πατάτα. Οπότε, φαντάζεστε 3.000, 4.000, 5.000 τόνοι που πετιούνται κάθε χρόνο, αν αυτό έτσι, μέσω της κυκλικής οικονομίας αειφορίας στηριχθεί εδώ από τους νέους ανθρώπους που έρχονται και ξέρετε όλα αυτά χρηματοδοτούν τα καινοτόμα προγράμματα αυτός από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Λοιπόν, αύριο μεθαύριο γιατί να μην έρθει λοιπόν εδώ ένας νέος και με τη συμπαράσταση της Ένωσης Γεωργικών Συνεταιρισμών και ξέρω εγώ της τοπικής κοινωνίας να στήσει μια τέτοια επιχείρηση. Γιατί όχι. Είναι όπως και chips, φέτος βγάλαμε και chips. Δηλαδή όλα αυτά είναι ιδέες οι οποίες μπορούν να γίνουν πράξη από τους νέους και να κρατήσουμε με αυτόν τον τρόπο εδώ και την νεολαία στον τόπο μας. Βρισκόμαστε για μία ακόμη φορά στο Δήμο Ευρωκοπίου, ένας αγαπημένος προορισμός και για το γραφείο του Πρωθυπουργού για τη Βόρεια Ελλάδα, με εξαιρετικούς ανθρώπους, με εξαιρετικό έμψυχο δυναμικό, αλλά και με ανθρώπους οι οποίοι πραγματικά υπηρετούν την πολιτική σε κάθε βαθμίδα και την υπηρετούν από τη βάση. Φεστιβάλ Πατάτας λοιπόν σήμερα, ένα αγαπημένο προϊόν της περιοχής, ένα ονομαστό προϊόν για την περιοχή, ένα προϊόν που πρέπει και οφείλουμε να το προστατεύσουμε, αλλά και να το αναδείξουμε ακόμα περισσότερο. Το γεγονός ότι η νέα γενιά έχει επιλέξει αυτό το προϊόν που συντηρεί τις οικογένειες
οικογένειές του, στην πλειοψηφία εδώ στον Ευρωκόπη, να το αναδείξει, να το τιμήσει αλλά και να το γιορτάσει με το δικό της τρόπο η νέα γενιά. Μας κάνει ιδιαίτερα χαρούμενους, διότι δείχνει ότι και τα παιδιά ακόμη έχουν πολιτισμό μέσα τους, αλλά και αγαπούν πάρα πολύ την παράδοση και τον πρωτογενή τομέα. Είναι πολύ σημαντικό να πούμε ότι ο Δήμος Νευροκοπείου δεν είναι όμως μόνο αυτό. Ο Δήμος Νευροκοπείου είναι ένα κράμα πολλών διαφορετικών πραγμάτων. Ναι, είναι ονομαστός για τον πρωτογενή του τομέα, αλλά έχει πολλές ομορφιές, έχει πολλά πράγματα που μπορούμε να αναδείξουμε, πολλές θέσεις εργασίας που μπορούμε να δημιουργήσουμε σε συνεργασία με την Δημοτική Αρχή και τους ανθρώπους της. Σε αυτή την κατεύθυνση κινούμαστε όλο αυτό το χρονικό διάστημα, με γνώμονα και την κυβερνητική πολιτική που θέλει την ανάδειξη κάθε ευεργετικού στοιχείου που έχει κάθε περιοχή, και είμαστε πολύ χαρούμενοι γιατί έχουμε βρει πολλά τέτοια στοιχεία εδώ, σε αυτόν τον τόπο. Κύριε Δήμαρχε, η πατάτα Νευροκοπείου, αν μη τι άλλο, ένα ταυτοτικό προϊόν, νομίζω, με το κάτω Νευροκόπη. Καταρχήν, να ευχαριστήσω για την επίσκεψη της κυρίας Σόκου από το γραφείο του Πρωθυπουργού για μια ακόμη φορά, η οποία πάντα βρίσκουμε ανταπόκριση στα αιτήματά μας, και έχουν επιληθεί πολλές φορές διάφορα προβλήματα που έχουν δημιουργηθεί στο Δήμο Νευροκοπείου. Τώρα μιλάμε για το βασικό προϊόν της οικονομίας του Δήμου μας, που είναι η πατάτα. Έχει αναγνωριστεί παγκοσμίως για δεύτερη χρονιά ως η καλύτερη πατάτα στον κόσμο. Τώρα συγχαίρουμε την εκπαιδευτική κοινότητα και τους μαθητές για την πρωτοβουλία που έχουν πάρει τα 3 τελευταία χρόνια και διοργανώνουν το φεστιβάλ της πατάτας, όπου εδώ πέρα αναδεικνύουμε, προωθούμε και δίνουμε ιδέες στους επιχειρηματίες το τι μπορούν να παράγουν από το προϊόν αυτό. Στόχος είναι να εμφυσίσουμε και την νοοτροπία της παραγωγής και της καινοτομίας και στα παιδιά, ώστε να μείνουν και εδώ στον τόπο. Τα παιδιά πλέον παντρεύουν την παράδοση με την τεχνολογία αυτή τη στιγμή και δείχνουν δρόμους το τι μπορούμε να κάνουμε επιπλέον και να ενισχύσουμε το τοπικό μας προϊόν. Είμαστε πολύ χαρούμενοι που έχουμε σήμερα στο 3ο Φεστιβάλ Πατάτα την κυρία Έλενα Σόκου από το γραφείο του Πρωθυπουργού. Είμαστε στην ευχάριστη θέση σήμερα να διοργανώνεται μέσω του ΓΕΛ κάτω Νευροκοπείου το 3ο Φεστιβάλ Πατάτα, το οποίο προάγει πολιτισμό, παιδεία, τα οποία είναι πολύ σημαντικά για τον τόπο μας. Είναι ένα προϊόν το οποίο σε κάθε προσπάθειά μας προσπαθούμε να το αναδείξουμε και εμείς, αλλά και η μαθητική κοινότητα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που έχουμε εξαιρετική συνεργασία με το Λύκειο κάτω Νευροκοπείου και μπορούμε να είμαστε εδώ σήμερα. Σήμερα είναι μια μέρα ξεχωριστή. Έχουμε στον Ευρωκόπη πραγματικά μια καινοτομία, την οποία τη διοργανώνει το Λύκειο του Νευροκοπείου, και όσον αφορά την πατάτα. Δηλαδή έχει μαγειρική πατάτα, έχει τσίπς, έχει τα πάντα. Τα παιδιά και από την πατάτα έχουν παράξει και βότκα, και είναι πολύ σημαντικό για μας. Τα παιδιά μας δείχνουν ότι με συνεργασίες και με συλλογική εργασία μπορούμε να πετύχουμε πολλά. Πολλά συγχαρητήρια στα παιδιά, και είμαστε και εμείς κοντά τους να κάνουμε οτιδήποτε χρειαστεί. Πραγματικά αυτό το προϊόν που πήρε τα τελευταία 3 χρόνια τα βραβεία παγκοσμίως γεύση γνωσίας, να το πάμε ακόμη πιο μπροστά. Ευχαριστώ πολύ. Καλή επιτυχία στις εργασίες.